Σήμερα παρέα με το Scrooge πάμε να φτιάξουμε τα πιο νόστιμα πασχαλινά κουλουράκια που λιώνουν στο στόμα. Τώρα, για όσους δεν γνωρίζετε, μπορείτε να κατεβάσετε την εφαρμογή του Scrooge και να κάνετε τις ηλεκτρονικές αγορές μέσα από την εφαρμογή. Για να σας το κάνω ακόμα πιο εύκολο, κάτω στην περιγραφή θα σας έχω τη λίστα των υλικών καθώς και ένα κουπόνι αξίας 10 ευρώ. Θα ξεκινήσω πρώτα από τα μπαχαρικά, θα χρειαστώ ένα πολυκόφτη και θα ρίξω 2 γραμμάρια μαστίχα ή 5 δάκρυα, 1/4 κουταλάκι του γλυκού κάρδαμο κακουλέ, 1 κουταλάκι του γλυκού μαχλέπι, 1,5 κουταλάκι του γλυκού baking powder. Θα χρειαστώ 3 κουταλιές σούπας από τα 270 γραμμάρια συνολικά ζάχαρη άχνη που έχουμε ή 2 κούπες. 1, 2, 3. Και χτυπάω πάρα πολύ καλά. Ρίχνω τα μπαχάρια και τη ζάχαρη σε ένα μπολ. Ρίχνω και την υπόλοιπη ζάχαρη. 125 γραμμάρια ιωμένο βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου ή 3/4 της κούπας. 125 γραμμάρια ηλιέλαιο ή 3/4 της κούπας. 50 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι ή 4 κουταλιές σούπας. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. 4 με 5 σταγόνες υγρή βανίλια ή 2 βανιλίνες, 3 αυγά μέτρια και με ένα σύρμα ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Θα χρειαστούμε περίπου 700 γραμμάρια μαλακό αλεύρι, αλλά θέλω να προσέξετε γιατί όλα τα αυγά δεν είναι ίδια. Οπότε τι κάνουμε, ρίχνουμε το αλεύρι σιγά σιγά και ανακατεύουμε. Επίσης τα 700 γραμμάρια είναι περίπου 4,5 κούπες. Η ζύμη είναι έτοιμη και πάμε τώρα να κόψουμε. Θα χρειαστεί περίπου 25 γραμμάρια το κάθε κουλουράκι και κάνουμε διάφορα σχέδια. Αλήφω τα κουλουράκια με ένα αυγό που έχω χτυπήσει για να πάρουν ένα πάρα πολύ καλό χρώμα. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 20 λεπτά ανάλογα το φούρνο. Και το τελευταίο μας ταψί. Σχεδόν 3 ταψιά βγάλαμε, περίπου 50 με 60 κουλουράκια βγαίνουν. Άλλο ένα βίντεο φίλοι μου έχει τελειώσει, να τα φτιάξετε όλοι αυτά τα υπέροχα πασχαλινά κουλουράκια και να μπείτε κάτω στην περιγραφή για να αξιοποιήσετε τον εκπτωτικό κωδικό αξίας 10 ευρώ. Μην ξεχνάτε φίλοι μου να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.